είσαι stay at home μαμά και μετά από το πρωινό χάος, πριν πάνε τα παιδιά στο σχολείο, θέλεις έναν καφέ ηρεμίας πριν συνεχίσεις τις υποχρεώσεις της καθημερινότητας? Κι αν είσαι από Πεύκα, Φίλιρο, Μπετζίκι και τη γύρω περιοχή, με το που πάει 8.30 έχεις όλο το πρωινό για σένα. Είναι take away, μπορώ να κάτσω κι εδώ. Έχει αυλή, chill μουσική και βλέπεις και κόσμο. Εννοείται. Μπορείς να απολαύσεις και τον καφέ σου αλλά και το πρωινό σου, χαλαρώνοντας παρέα με τον ανοιξιάτικο ήλιο. Στο Pine Cafe τα έχεις όλα σε ένα. Ναι, αλλά είπα στον άντρα μου ότι θα πάρω τον καφέ και θα γυρίσω σπίτι. Πάλι στο σπίτι, γιατί να μην έρθει ο άντρας σου εδώ και να το πιείτε μαζί τον καφέ? Και γιατί όχι να σε φτιάξουμε και κανένα κοκτέιλ αργότερα ή να πιείτε και καμιά μπυρίτσα? Έχεις δίκιο. Μη σου πω ότι θα φάω και καμιά πίτσα με την πύρα που ταιριάζει. Κι ας πάρει ο άντρας μου τη σαλάτα του, που είναι και στη γράμμωση. Έτσι λέει τουλάχιστον. Εννοείται. Στο Pine Cafe θα βρεις πολλές επιλογές φαγητού, ό,τι τραβάει η όρεξή σου. Σάντουιτς, σαλάτες, φουρνίσματα. Αλλά αν θέλεις κάτι πιο γλυκό, έχουμε muffin, brownies, soft cookies, αλλά έχουμε και αλμυρές επιλογές όπως τα hot dog μας. Ή και μια μπάρα πρωτεΐνης που μπορείς να τη βάλεις και στο story σου. Αχ, τέλεια, θα το κάψουμε, κύριε Στέφανε. Σε περιμένω και σένα στο Pine Cafe στο Ρετζίκι, γιατί ό,τι ώρα και αν έρθεις, αξίζει.